μας. Γεια στους φίλους μας. Fantastic 2. Ξεκινάμε το part 6 Νίκο. Ξεκινάς εσύ τώρα. Έχεις να παίξεις καιρό εσύ. Ισχύει. Έχουμε και τη Μίγα εδώ. Μίγα. Μίγα Μίσο. Μίγα μισής. Δεν λέει. Εντάξει. Θα δούμε τώρα τι θα δούμε εδώ πέρα σε αυτό το παιχνίδι γιατί είναι απρόβλεπτο. Όντως. Δες να έχουμε τελειώσει με τους διάφορους οχθρούς. Πού είμαστε τώρα? Είμαστε στο δωμάτιο που είναι στο σπίτι το παλιό. Στο old house. Είχα μείνει εγώ. Αυτό το όπλο δεν είναι χαλασμένο, δεν θέλει φτιάξιμο, δεν έχουμε εργαλείο. Κάπου βρίσκει ένα εργαλείο για να το φτιάξει. Βάλε τα πυρομαχικά αυτά, αφού δεν έχουμε φλόγο με αυτό που είναι το βόλο. Αυτό εδώ που είναι με το κόκκινο είναι βομβιδοβόλο. Θέλει βομβίδες. Θέλει βομβιδόοπλο. Εμείς δεν έχουμε βομβιδόοπλο. Εντάξει ρε φίλε, ό,τι πεις. Ναι. Για να έχουμε χώρο, Εντάξει ρε φίλε, ό,τι πεις. Ωραία. Να κάνω ένα save. Αφού είναι ήδη save. Για αυτό που έκανα. Ναι, καλά. Ωραία φίλε. Για να δούμε. Εδώ είναι τώρα που είχαμε βάλει την αράχνη, που είχα την αράχνη. Αράχνη. Ναι, αυτή είναι εδώ την αράχνη. Έχουμε περάσει την κρυά του σκότωσα εγώ, δεν είναι έτσι εσύ. Από εδώ και να πας αφού ούτως ή άλλως έχει τη γέφυρα τώρα. Πρόσεχε και παίζει να έχει μύγες. Βασικά. Αυτές οι σφαίρες από πάνω είναι πιο... Σφαίρες. Όχι, είναι πιο τέτοιο. Πάρα τα μωρικά, διόλα. Πάρα τα μωριά, αρέστη. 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 Ναι, αυτό είναι πας πάνω, λέει είναι αυτή. Αλλά τη σκοτώσαμε, οπότε δεν είναι. Το θέμα είναι που πάμε τώρα. Ρε φίλε. Τι. Τίποτα, απλά έτσι. Εδώ είναι το δωμάτιο που είχαμε ανοίξει με το κοράκι και είχαμε κάνει το τέτοιο αν θυμάσαι. Πρέπει να βρούμε λέει ένα κεφάλι και ένα πόδι, χέρι. Εδώ. Άντε ρε. Ναι, Όντως. ναι, από εκεί. Εδώ είχαμε βάλει τη λάμπα που πήραμε το τέτοιο. Την είχαμε βάλει, οπότε η πόρτα ανοίγει τώρα ουσιαστικά. Τι είναι αυτό, κροκόδιλος? Τι είναι αυτό? Κορκόδιλος. Κροκόδιλος. Ή αλιγάτρος. Είναι... Κροκόδιλος δεν είναι? Ναι. Ή αλιγάτρος. Εδώ κάτι έχεις ουσιαστικά. Αρχίδι. Τι να μείνει, τι Χριστούγεννα έχουμε? Τι έκανες? Κροκόδιλος. Έκλωσε. Δεν ξέρω. Μαλάκα τι γίνεται εδώ μέσα τώρα? Δεν ξέρω. Αδεινόστοπλος. Αυτός είναι ο τέτοιος, ρε. Ο κακολογαμόστοπλος. Ο κακουργός Ερνός. Που κατάγεται από την Πετρολοκαρνανία. Τι είναι αυτό? My family λέει. Είναι από πίσω Εύελιν. Έβελ λέει, το ξέρω. Εδώ τι, παπούτσια. Παπούτσα. Παπούτσα που θα μαθαίνεις τώρα. Παπούτσα. Θέλει. Χριστούγεννα, ρε. Μην χαλάσεις, φέρεις στα στεράκια. Ποδήλατο, παιχνίδια έχει εδώ. Παιχνίδια. Παιχνίδια. Έχει παιχνίδια. Μαλάκα. Τι είναι αυτό εκεί το ευκολιάκι στην πόρτα? Στην πορταπράζ. Τι είναι αυτό? Ο Τιτανικός. Οπ. Μη κουνιέσαι, θα σε κάνω. Για πήγαινε κατά την παρατροφή. Γεια στο κάτω. Τι γίνεται, γίνει κάτι από το στόμα του. Τι είναι? Μαλάκα, κοίτα. Αν πας κοντά του, Σκάσε. μαυρίζει. Έκανε εμετό. Αυτό
αυτός κουνιέται και τρίζει. Το ακούς το τρέξιμο. Ναι, Και έχει μια πόρτα. ξέρω. Άνοιξε. Μην με πειράξετε. Για πόρτα ήρθα, δεν είναι. Τυχαίος είναι εδώ πέρα. Τυχαία περνάω. Για πες εκεί μέσα τι έχει μέσα. Από εδώ δεν πάει έτσι άλλος. Μαλάκα μου. Θα βγουνε τα μαύρα, φίλε. Τα μαύρα που είχαν βγει την άλλη φορά. Σταμάτα ρε. Άμα σου λέω εγώ... Τι είναι αυτά, Αρκουδάκι. Μαλάκα, τι είναι αυτά. κουκλάκια πέρα στο κεφάλι. Στο κεφάλι να φάω. Τι είναι αυτό ρε μάλλον. Πούτσες είναι αυτές. Δεν ξέρω ρε φίλε. Τι... Τι λέει something wrong with here. Κάτι είναι λάθος λέει με αυτή. Είδες, μαθαίνω αγγλικά. Άλλη πορτοδό. Αρχίζω Μαλάκα, έδωσε κιόλας. Αρχίζω τσουμάρα. Τι, να μας μείνει ο φακός. Έχεις ο φακός. Μην είναι μακριά. Τι είπες τώρα, φίλε. Για πήγαινα όμως, δεν είναι. Ναι, Εδώ και εγώ Νίκο, μην φοβάσαι. Μαζί είμαστε. Μαζί θα τη φάμε. Μαζί θα την πάμε. Κάθε φορά δηλαδή, παίζεις εσύ, παίζω εγώ, το ίδιο πράγμα είναι. Μια μπαλίτσα. Σαν κολοκύθα θα με. Μπορεί να είναι κολοκυθομπαλίτσα. Φίλε, το κάνω. Το κάνω και εγώ. Τι ήταν αυτό, φίλε, ακούστηκε. Κάτι μου βροβάει. Τι ακούγεται ρε φίλε. Πες. Θα παίξεις μπάλα. Ξέρω, προτιμώ το. Πες του καλά, τι θέλεις είναι. Το κρεβάτι του πόρου είναι αυτό. Αλλά τι γίνεται. Δεν είναι βέβαια. Πραγματικά όμως δεν είναι βέβαια. Έκλεισε πόρτα. Μην φοβάσαι, πόρτα έκλεισε. Αυτό τι είναι κουκλόσπιτο. Τι κάνεις. Για να δεις το κουκλόσπιτο, τι έχει μέσα. Να σου λέει την πόρτα αυτή που άνοιξε. Πήγαινε τώρα και δεν θέλεις γύρω. Τι λες στο μαγό μου. Πήγαινε μωρέ. Εδώ είμαι εγώ, μην φοβάσαι, αφού μαζί θα τη φάω ούτως ή άλλως. Μαζί δεν θέλεις. Ωραία, μαλάκα. Τι είναι αυτό, πήγαινε κοντά. Βουντού είναι γι' αυτό. Ξύλωση. Τι. Γεια. Γεια και πήγαινε εκεί. Τι λες. Α, είναι το χέρι για το... Για το κουκλάκι. Κάποια μαλακία θα γίνει. Για το αυτό, για το εισέργεια λίγο. Για την ένεση. Μαλάκα, τι λες τώρα. Κάτι βγαίνει από εκεί μέσα. Μαλάκα, φύγε, αλλά αυτό Δεν φεύγει. Τι είναι αυτή, μαλάκα. Πρέπει να είναι η μικρή. Πώς φεύγει από εκεί. Μαλάκα, κοίτα. Κοίτα τι μαλάκα. Γιατί εμένα τι μου κάνει. Ακούς βήματα. Φύγει. Τι γίνεται. Πού είναι. Ξέρω. Άλλο. Πάρ' την καραμπίνα ρε βλάκα. Ή το φλογοβόλα ρε μαλάκα, με βάζει το πιστολάκι. Πω μαλάκα. Μαλάκα, σαν χέστηκα λίγο. Δεν κάνεις μαλάκα. Προχωρά τώρα. Με το μαχαιράκι πάρες, να σου μην πιάσεις μαλάκα. Σου πήγαινά, Τι μουσική είναι αυτή. Δεν ανοίγει η πόρτα.
Σταμάτα! Πού? Πάμε στην καρέκλα. Χλωρίνη. Απορριπαντικό. Πες ρε φίλε, βιολί μας παίζουνε. Δεν ξέρω, δε. Τι γίνεται? Άλλο πλάνο, γιατί κάποιος έκλαιγε. Κάποιος να μόλισε. Το φαντάζεσαι. Στο κεφάλι ρε. Μαλάκα δεν έχω στρώσει την καραμπίνα, γιατί δεν ξέρω πώς μπορούμε να φτιάξουμε. Μπάμπα, όμως μην είναι καμιά άλλη μαλακία. Δεν μπορώ. Δεν μπορούμε, άμεσα. Δεν πειράζει, πάμε. Δεν έχουμε και το φλογοβόλο. Από εκεί ήρθαμε. Ναι. Τι είναι, άκου, νομίζω δεν πάει εδώ όμως. Μα τι ακούγεται τώρα. Πάτα μία τώρα για να αλλάξει την άμπουλα. Τι βουρε. Αυτό είναι αυτός που. Α, το χρησιστεί τώρα. Κανονικά Πώς όμως. να πάει. Κάτι χτυπάνε πόρτες, βήματα. Τι είναι αυτό, τι φάση. Οι μουσικές δεν σε πειράζουν, τα βήματα σε πειράζουν. Τι γίνεται. Δεν μπορώ. Βγες από εδώ ρε μαλάκα μου μέσα. Από εκεί που ήρθαμε. Από το Έλα, στο κροκόδιλο. Το κροκό. Δεν γίνεται αυτή η μαλακία. Ναι. Από εκεί πήγες. Δεν έχει προλογίες. Φύγει. Τι είναι αυτά. Δεν ξέρω. Οι σκιές. Αν είναι τα τέτοια ρε μαλάκα. Οι πεταλουδίτσες. Μα στο διάλογο. Ακόμα και τις τωροδίτες στο άνθρωπο. Μαλάκα, εντάξει. Πήγε το χέρι εκεί πέρα. Τι φάση. Ναι. Μη τελείωσε από εκεί μέσα, φύγει. Πιστεύω. Έτσι. Δεν ξέρω. Ξεκιόλες. Εδώ. Τι. Ναι. Εδώ λέει απλά τι είναι. Μήπως το χτυπάς πάνω στη μαλακή αυτή την κουκλά. Μήπως το βάζω στον κόλλο μου. Ναι. Μαλάκα, και εσύ στο τηλέφωνο. Γιατί σήμερα έτσι. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν μπορώ σήμερα. Ναι. Είναι που είδα από καιρό γι' αυτό, ρε. Χαλάρωσε, δικό μου, χαλάρωσε, έλα. Χαλάρωσε. Εντάξει. Τι είσαι τώρα, αυτό πώς σου τρέλε. Πού θέλει να πας? Κατάλαβα, μιλά συνέχεια. Εγώ. Εγώ. Τι ήταν αυτό? Δεν έχεις ιδέα. Εδώ είναι. Για να βγεις έξω πιο γρήγορα, πέσαμε στην τρύπα. Αν θυμάσαι είναι την τρύπα που είχε ανοίξει αυτή η αραχνούμπα, η Ζογκλέ, και πήγαινε εδώ μέσα και θα βγεις στη σκάλα και θα βγεις πιο γρήγορα έξω, το να κάνεις όλο τον κύκλο. Πού θέλει τώρα η ζωή να πάμε, ιδίως. Ξέρω κάτι για τρέλε, ρε. Από εκεί πήγαινε. Για να βγεις έξω, να πας στο τρέιλερ, Τι είναι αυτό, είναι τέτοιο. Τι φτιάχνεις τίποτα. Κάποια. Σφαίρες. Για το πιστόλι δεν κάνω. Για το πιστόλι. Εδώ είναι το τρέιλερ, πώς εννοεί αυτό.
Where the hell are you? Huh? Never mind. We only need the head, and you've got it. This is gonna help me a bit, right? Hey, buddy. I thought you Ο φίλος. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And there's Σε είχε παγάκι και αυτός, What do you need them to do? That's family business, Ethan. It's not your concern. Understand? Understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, Ξέρετε μου δείξε το τέτοιο, στο χέρι μου. Γλέτσα! I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you. Come on now, don't be like that. You want to have fun, don't you? Yeah. Look in the fridge. Πώς κατέβασε το ψυγείο, μάλλον. Ξέρω, πάμε να δούμε. Το κεφάλι. Τι λέει? Το πήγες με την οικογένεια της dissection room. Dissection Στο room. room λες σε περιμένεις στο dissection room. Για πάτε να το χάρτη. Βγες έξω μου, δεν θα το δεις έτσι. Δεν έκαμε για να σε Κάνω. για καλό και για κακό. Πάτα νιούσε. Δεν κάναμε για να Για καλού κακού κάνουμε και ένα save. Για να πάμε να δούμε. Αν μπεις μες στο σπίτι για να δεις εκεί τι φάση παίζει. Εδώ. Ναι, εκεί ευθεία που αναβγεί μπλε. Εδώ πρέπει να βρούμε κάτι κάτω προφανώς. Για πήγαινε μέσα στο σπίτι το άλλο, αυτό είναι ευθεία. Στο μεγάλο σπίτι και πάτα το χάρτη να δούμε. Από εκεί είναι η πόρτα. Εδώ. Και πάτα το χάρτη. Δεν πουθενά αυτό που έλεγε deception room. Όχι. Μήπως είναι στο παλιό το σπίτι. Να, Πού είναι αυτό? λογικά στο υπόγειο. Πού εκεί που ήταν το γκαράζ. Στο εδώ μόργκ είναι το τέτοιο, το... Εκεί που βάζω τους νεκρούς, Να κάτω εκεί πάνω. Θυμάσαι πώς πας. Όχι. Σου θυμάσαι. Περίπου. Πού πάω. Πήγαινε πάνω. Να πάω πάνω ή να πάω κάτω. Ναι. Πού. Εδώ. Μπες στην πόρτα αυτή. Welcome to the paradise. Ξέρεις ποια πόρτα είναι αυτή? Θυμάσαι την πόρτα με το σκορπιό? Την κάτω πόρτα όμως, όχι αυτή την πάνω. Που εδώ ήταν. Ή από εκεί, κάπου εδώ είναι. Κατεβαίνεις κάτω ουσιαστικά στην πόρτα με το... Α, δεν θυμάμαι που είναι ακριβώς. Όμως. Μήπως κατεβαίνει από εδώ. Ναι. Η πόρτα με το σκορπιό είναι, ρε φίλε, που κατεβαίνεις κάτω. Στο κεφάλι ρίχνει. Άμα μας σταματήσουμε από μία δύο. Ρίχνει.
Στο μέρα, Λοιπόν, Εδώ τον καράζ. δεν είναι στο γκαράζ. Τώρα πέφτουν οι καρέκλες, ρε. Ναι, καρέκλα. Τι χέρι είναι αυτό, είναι σαν να σκότωσα με το μαχαίρι όμως. Μαρή. Τέλος πάντων. Εκεί. Στο μπούτσο ήταν, ρε φίλε. Η πόρτα με το σκορπιό, ρε. Είναι δύο πόρτες με σκορπιό. Η μία είναι αυτή που είναι στο τέτοιο, που είναι της... που είναι πάνω, εκεί στο δωμάτιο εδώ. Όχι, δεν είναι το τέτοιο. Το είχα βάλει. Νάτι ρε, αυτή εδώ. Εκεί πήγαινα Α, ναι, ρε από... φίλε. Σωστός, μπράβο. Κάτω το θυμόμουν. Κάτω. Για πάτα το βίο όμως είναι εδώ. Εμείς που είμαστε τώρα. Στο πάνω. Κατέβαμε, το δούμε. Το νους εδώ μπορεί να έχει μαύρους. Δεν έχουμε την καραμπίνα. Σε ποιο δωμάτιο είπε? Εδώ. Ναι, εμείς είμαστε εκεί πάνω, Ωραία. Γιατί δεν είχαμε πιο κάτω, είχαμε πολεμήσει και το μποβά. Με το πριόνι. Αυτό είναι από την άλλη μεριά κλειδωμένο. Καλά πάμε νομίζω. Αυτό το πράγμα εδώ, αριστερά. Ναι. Αλλά πάμε για το NSA. Προφανώς είναι checkpoint. Αχ! Η γενιά μου, μαλάκα, Κάνε δυο ώρα, ρε μαλάκα. αυτή εμφανίζεται παντού. Νομίζω τώρα κουνιέται πιο πολύ από τις προηγούμενες φορές. Εδώ μέσα είναι. Για πάτα το... Μα... Ναι, εδώ μέσα είναι. Τι βάση, κάτι δεν μου αρέσει. Μαλακά! Μισό, δεν κάνεις το λέω. Αυτό, δεν φταίω. Το έφαγες, μωρέ. Το έφαγες, μωρέ. Μπορώ να φτιάξουν τώρα, μαλάκα. Ναι. Να σας φέρεις. Φτιάξω, μας βλέπω καλά. Μια... Τόσο για όλοι, ρε μαλάκα τώρα. Για δες εκεί που βγήκε πως έχει τίποτα. Να πάρουμε, ξέρω, λέω. Όχι. Έλα μωρέ Αλλά γιατί θυμάμαι τόσο πολύ σήμερα. Σου πιο βάζω, το τέτοιο. Ο τέτοιος ρε, Μπάτσος. ο Μπάτσος. Για πήγαινε από πάνω, κάτι παίζει εδώ. Τι λέει? Δες, είναι μισούς. Proof, λέει, γιο. Όντως τώρα. Μαλάκα, τι είπες τώρα.
Εγώ. Τίποτα. Τσεκάρε εδώ μάλλον. Μαλάκα. Το κλειδί με το φίδι, φίλε. Ναι. Μαλάκα, τι πας σήμερα. Γιατί χαίρεμες. Δεν ξέρω. Δεν φαίνεσαι, ρε. Στους φίλους μας. Μαλάκα, τι έχεις πάθει σήμερα, όντως. Εντάξει, εγώ χαίρομαι, αλλά δεν έχει τόσο πολύ. Τώρα ξέρεις πρέπει να πας πάνω. Στη Φιλόπορτα. Νομίζω δεν πας καλά από εδώ. Ή καλά πας. Δεν ξέρω. Να τη Φιλόπορτα. Μπήκω καλή σήμερα. Ναι ρε φίλε. Δηλαδή και εγώ να πέσα νομίζω ότι δεν θα την πάλευες. Τι είναι τώρα, πού είμαι, χάστα. Τι είναι η φάση εδώ, και φταίρες πάλι. Α, βγήκαμε πάνω εδώ, είχαμε βρει το κλειδί της σκορπιάς. Του σκορπιού. Της μαλάς σκορπιάς. Της σκορπιάς. Οπότε πας από εδώ, δεν έχει τίποτα. Το είχαμε βρει κάποιες φορές αυτό το διευθέ πάνω. Και βγαίνεις απάνω κατευθείαν. I don't like that sound. Είναι από την άλλη μεριά αυτή, δεν ανοίγει. Από εδώ ρε. Ρε, αυτή. Α, δεν είναι το νεκροτρόμιο, αυτό που είχαμε βρει το... Τα έχουμε ανοίξει αυτά, φίλια μου, δεν είναι. Δεν μ' άρεσε αυτή η μουσική όμως. Συμφωνείς. Βγες, πήγαινε αριστερά. Να σε βγάλω εγώ έξω. Έλα, μη φοβάσαι, εγώ εδώ είμαι. Έλα, ευθεία. Παίρνα γρήγορα, παίρνα. Φύγε πάνω γρήγορα. Φύγε πάνω, φύγε. Αριστερά. Δεξιά. Βγες έξω. Και κάπου είναι μια πόρτα φιδιού μέσα στο σπίτι. Φάτο να το μπούστι. Πάτα το G μόλις μπορέσεις. Γύρω, εγώ θα κάνω ρε μεγάλε. Αλλά ποιος παίζει να είναι δύο, Κάτους μωρέ. Τι έτσι έκανε τώρα. Πώς σου λάμωσες είναι καρδιόλι. Ξύνεται ρε. Κάνει έτσι. Δεν έχει φάει αυτό το μαλάκα. Σε φάει, μην μιλήσεις άλλο. Άστο. Τώρα η φιδόπορτα η άλλη που είναι, πάνω. Στον μπούτσο, ξέρω. Πάνω. Πάνω είναι. Μπες εδώ αριστερά στην πόρτα. Να, αυτή δεν είναι. Ναι. Η γιαγιά. Όντως τώρα. Τόσο αν είναι 20.000 μου σου πει. Δεν ξέρω. Τι είναι αυτό. Πρέπει να το βάλεις σε κάποια ώρα. Ναι, αυτό μου σπράγγιτος. Ναι, εκεί είναι. The same time for the floor. Πού έχει κανένα ρολόι τώρα. Για να δεις αυτή τι έχει μέσα. Κατσαβίδι ρε. Του σκουλίκι.
Για τσέκαρα, δεν έκανα ρολόι μας. Τι είναι αυτό για να φτιάξει όπλο? Yes, of course. Δεν έχουμε χώρο. Μπορώ να φτιάξω και τίποτα. Δεν πειράζει. Για δες το ρολόγιο, τι παίζει. Μαϊλανός. Έξω μήπως έχει κανένα. Το πήρες το Μαϊλανό. Ναι. Να το φτιάξω. Ρε φίλε, ρολόι δεν έχει εδώ μέσα. Για ρώτα τη γιαγιά, τι ώρα είναι? Τι το πες. Τι λέει? Αυτό είναι το μόνο. Μάλιστα. Ήταν πεζονάρτης ο Τζακ. Μέσα στο σπίτι ρε μήπως είχαν ένα ρολόι. Αλλά πού όμως? Να. Δέκα και τέταρτο. Οπα ρε. Τι γίνεται εδώ ρε? Ο Τανίτσας στο κάγκελο. Αλλά ακούω φωνές. Ακούς φωνές. Κάτσε λίγο. Να κλείσουμε. Sorry λίγο πέρες. Επιστρέφω. Πες εσύ, εγώ εδώ είμαι. Τι να παίξω ρε μαλάκα, δεν βλέπεις εδώ πέρα τι γίνεται. Επανήλθα. Μακριά πήγες. Τι γίνεται? Εδώ κάτι έχει. Ρε μαλάκα. Αν φας κανένα medic θα πέσει λες. Δεν μπορώ να φτιάξω. Να φας ρε, δεν έχουμε medic να πιούμε. Όχι. Ξέρεις τι πιστεύω? Ότι αυτή η τέτοια θυμάσαι μες στο σπίτι που έχει για save. Εδώ πέρα. Όταν δεν ξέρω τώρα άμα πηγαίνει πίσω. Για να μέτω. Σβήσε τίποτα ρε. Αυτό τι είναι? Καχάπια είναι. Μαλακίες. Φάτα. Τι γίνεται? Γίνεται. Σβήστα. Τι είναι ρε? Τι είναι αυτό? Κάτι είδα εκεί. Πυρήνα κορδέλα έχει εδώ. Τι? Είναι τέτοιο ρε. Τι? Εδώ κάτω που ήμασταν στα... Τι κάνει ρε μάλακα? Δεν ξέρω. Φύγε γρήγορα. Έτσι, φύγε. Πάνω. Πήγαινε στο δωμάτιο εδώ που έχει save. Κλείς την πόρτα μας. Ωραία, άνοιξε το κουτί εδώ ρε. Με τα κουτιά. Και βάλε μέσα αυτή τη μαλακία τη μανιβέλα, αν δεν χρειαστούμε. Είσαι σίγουρος? Προς το παρόν δεν νομίζω. Όχι αυτό ρε. Όχι, εντάξει, το κλειδί δεν χρειάζεται. Βάλε και την άλλη τη σύριγγα. Στα. Ναι. Αυτό πρέπει να την πάρω νομίζω, είναι στεροειδή. Λέει. Πάρ' το. Πώς το παίρνεις όμως?
πήρε. Ωραίος. Η Max Electricity. Α, είναι, ναι, εντάξει, έγινε. Τι. Τίποτα. Τι να βάλω, φίλε. Τίποτα άλλο. Γιατί τρέμεις ρε μαλάκα. Όντως τώρα. Όντως τρέμεις. Το πόδι μου, ρε. Α, μαλάκα, πήγαινες έτσι, λέω, τι έγινε, τι έπαθε. Ρε μαλάκα, πάλι λίγο πιο πέρα. Έχω σκοτάσει από κολλήσει στο πόδι. Έχω κλαβαγιάσει. Α, έχουμε το φυσιτήρι. Αυτό Τι έχουμε? έχεις τον ανεμιστήρα φυσιτήρι. Αυτό έχεις κατσαβίδι. Έλα ρε Σεριό. Ωραία και. Πάμε τώρα. Τώρα έχουμε την κόκκινη κάρτα, πρέπει να βρούμε την μπλε. Είχε αλλού Τι, τέτοιο. τι, Ωραία, τώρα που πάμε. βγες έξω. Μήπως η άλλη πόρτα με το φρύδι ρε, τίποτα. Τι με, Με το φρύδι. Ρε χαμημένα. Ω, headshot, κατευθείαν φίλε. Τι τώρα, κάτσε. Πα, πα, πα. Ωραία, τώρα. Πήγαινε για βάλει την κάρτα από την κόκκινη. Η μπλε τώρα που παίζει να είναι όμως. Δεν μην κάνεις πάλι σέβε μάνα. Κάτσε τώρα που πάμε. Μπαίνεις αυτό. Ξέρεις, θέλω να είμαι ασφαλής. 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 Για δες το ψυγείο τι έχει. Κεφάλι. Εντάξει. Αυτό δηλαδή είναι το κεφάλι του μπάτσου. Έτσι. Έτσι μου φαίνεται. Ναι. Ωραία. Αλλά δεν νόμιζα ότι ήταν φίδι αυτό κάτω. Και εγώ στην αρχή τι θα μου. Πρέπει να βρούμε την μπλε την κάρτα τώρα ουσιαστικά, η οποία είναι πού? Δεν μπήκαμε έτσι. Είναι αυτό το σπίτι ρε, το μεγάλο. Πώς είναι στο πρώτο σπίτι. Στο παλιό. Εδώ δεν πάει. Ναι, καλό πως. Πρέπει να έχει άλλη μία φιδόπορτα νομίζω. Αλλά το κλειδί το έχεις αφήσει. Πήγαινε, πήγαινε. Πήγαινε εδώ δεξιά. Όχι, δεν είναι εδώ. Είναι κάπου έχει... που μπαίνεις μέσα. Που βγαίνεις από την άλλη μεριά έξω. Πάμε. Καθυστερήσαμε λίγο, αλλά το βρήκαμε, φίλε. Πιστεύω. Από ό,τι κατάλαβα πάμε στο δωμάτιο της γιαγιάς τώρα. Εντίκο. Δεν νομίζω. Απάνω, Σε αυτή την πόρτα δεν μπήκαμε και πριν όμως. Για να πάρω το χάρτη να δω. Δεν είναι αυτό. Λες που είναι. Απέναντι. Ξέρω που είναι. Θυμήθηκα. Πήγαινε στην πόρτα την απέναντι. Να το. Και άλλος κροκόδιλος. Μας γαμίσει και αυτός τώρα. Ο κροκόδιλος ο προηγούμενος δεν σου κάνει τίποτα. Πάμε τώρα, ναι. Έγινε. Τι είναι αυτό, baseball μπάστουνο. Κύπελα εδώ.
Είναι εκεί. Ένα κύπελο. Μπορεί να είναι πρωταθλητής ο Τζακ, ρε. Μπάλα. Μπάλα. Γεια σου Κορπαδέλη. Αυτές τις παίρνεις και σου λείπουν τα αντικείμενα νομίζω. Όχι, αυτό πρέπει να τα κάνεις φάρμακο, λέει. Με κάποιο τρόπο μάλλον. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Όντως. Το πήρα. Δεν ξέρω. Ναι. Για στη λάμπα. Nice. Κουταλοπύρωμα. Τι είναι αυτό. Εντάξει, πλευρά. Από εκεί κάτι είχε νομίζω. Στο πιάνο. Είναι σπασμένο. Δεν μου αρέσουν οι σοφίτες. Και οι ήχοι που ακούω, φίλε. Φανταστεί. Φυσικά τα δεν μπορώ να φτιάξω εδώ. Να μην είναι δυνατόν. Πέτα τους μαντανούς. Ναι, εντάξει. Αυτά τα θέλουμε για σφαίρες και τέτοια ρε που στη... Κάτσε να θυμίζει αυτό. Το έχεις. Το έχεις. Το έχεις, το έχεις μάθει, Μπόμπα. Έχουμε χώρο. Τι μπορούμε να πετάξουμε. Ήταν λογικά να πάμε να τη βάλουμε, οπότε... Σε περιμένω. Αδειάζει έτσι. Το inventory. Ναι. Τότε πάρει και αυτό. Εδώ δεν μπορούμε να φτιάξουμε. Σφαίρες. Φτιάξει. Ωραία. Τώρα... Πρέπει να βάλουμε κάτω να δούμε την κασέτα. Εδώ όχι, αλλά έχει βίντεο στο τρεχό σου. Μην πας τώρα ακόμα εκεί. Ή... Πήγαινε, ξέρω. Αλλά εκεί πρέπει να πάμε να βάλουμε την κάρτα, ρε. Πάμε κάτω στο τρεχόσπιτο τώρα. Ντουντουνάει το τηλέφωνο. Ναι. Hey, buddy. Remember, those two key cards that we used is the play. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man! Everybody's waiting for you! Ωραία, πάμε για πάρτι δηλαδή. Θα πάμε στο πάρτι, λες. Πήγαινε κανένα για ένα save. Headshot. Headshot. Έλα, headshot.
Ζει ακόμα. Όχι, πέθανε ρε, μην χαλάς φέρες έτσι. Κάνε ένα save, πάμε στο πάρτι. Να δούμε τι θα δούμε. Αλλά εγώ χαίστηκα. Όντως. Θες να πάμε Ό,τι τώρα στο άλλο. πάρτι ή να κάνουμε τίποτα άλλο και να σταματήσουμε εδώ το πάρτι. Θες να συνεχίσουμε. Πόση ώρα είμαστε. Τέλος πάντων. Πάμε στο πάρτι. Τι βάζεις μετά την κασέτα. Πρέπει να βάλουμε πρώτα την κασέτα. Βάλτε την κασέτα, τι θες κάνε. Δίκο μου, δεν μπορώ να σου φέρω εγώ δυνάμεις σε αυτό. Λοιπόν, σταματήσουμε εδώ. Έχεις εστί υπερβολικά από ό,τι να πω. Την κασέτα θα τη δούμε στο επόμενο. Και μετά πάμε στο πάρτι. Μάξι. Δεν μπορώ άλλο. Φτάνει. Θες να παίξω εγώ. Κάνω το 7. Παίξει. Εντάξει, το 7 θα παίξω εγώ. Θα χαιρετήσουμε τους φίλους μας. Τους ευχαριστούμε πολύ που μας Και είδατε. στέκαμε σήμερα. Σήμερα ήταν καλό, μπορώ να πω. Φάγαμε ένα καλό χεσιματάκι. Ήταν δυνατό. Αυτά. Θα τα πούμε στο 7.